Σε αυτό το βίντεο θα σας πω ποια είναι η καλύτερη ηλεκτρονική εμπορίου και οικονομικά και για ποιο λόγο βάζουμε Ignitec και τι πρέπει να προσέξουμε στις ρυθμίσεις. Το βίντεο θα είναι λίγο μεγάλο και θέλει λεπτομέρειες που θα παίξουν πολύ μεγάλο, που θα είναι πολύ σημαντικές. Λοιπόν, καταρχάς, η ηλεκτρονική, η καλύτερη εμπορίου είναι η Lifani 125 με 4 πινάκια. Ο λόγος είναι ο εξής. Δεν έχει κόφτη και μπορούμε να στροφάρουμε όσο θέλουμε μέχρι να τερματίσουν τα ελαττήρια στον κεντροφόρο. Και δεύτερον, έχει πάρα πολύ καλή χαρτογράφηση που το έχουν αποδείξει πάρα πολλά δυναμόμετρα μέχρι σήμερα. Τώρα, γιατί βάζουμε Ignitec? Γιατί έχω βάλει εγώ τουλάχιστον Ignitec. Ignitec έβαλα εγώ για να μπορέσω να κερδίσω ένα μικρό φάσμα στροφών που θα έπρεπε να έχω λίγο παραπάνω avance στα χαμηλά και λίγο λιγότερο στα ψηλά. Λοιπόν, θα το αναλύσουμε στο τέλος αυτό. Τώρα, το δεύτερο και σημαντικότερο της Ignitec. Πρέπει να γεμιστεί το βολάν, το pick-up που διαβάζει το μάτι. Μόνο προς τα μπροστά. Το πίσω μέρος δεν το πειράζουμε. Να το δείξω και πιο κοντά. Έτσι όπως γυρνάει το βολάν αριστερόστροφα, το πίσω μέρος δεν το πειράζουμε. Γεμίζουμε μόνο μπροστά. Όσο γεμίζουμε, τόσο avance μπορούμε να δώσουμε στην Ignitec. Άμα δηλαδή το αφήσουμε εργοστασιακά, όπως είναι εδώ πέρα, τόσο μικρό, δεν μπορούμε να δώσουμε πάνω από 16 μοίρες avance. Με τίποτα στην Ignitec. Και δεν κολλάμε πίσω για να μην χάσουμε το base advance. Τώρα, ένα μεγάλο, δεν είναι μυστικό, το λέει και το manual της Ignitec, πρέπει να γεμίσουμε το pick-up νομίζω 55 χιλιοστά λέει. Εγώ το κάνω 50 γιατί δεν πρόκειται να φτάσω μέχρι εκεί το avance. Και θα σας πω γιατί. Τώρα, τώρα θα σας πω πώς κάνουμε πρόγραμμα στην Ignitec σωστό. Πριν βάλουμε τον εγκέφαλό μας, τον Ignitec, με την παλιά ηλεκτρονική που έχουμε, οποιαδήποτε, είναι αστρίσια, είναι Lifani 125, παίρνουμε ένα πιστόλι που διαβάζει το avance που μπαίνει στο μπουζοκαλώδιο, βάζουμε μπρος στο μηχανάκι και κοιτάμε, σημαδεύουμε το F επάνω στο βολάν. Κοιτάμε στο ρελαντί στις 1500 με 2000 στροφές που είναι το F σε ένα σταθερό σημείο στο μηχανάκι. Υπάρχει πιστόλι που γράφει στις ανάλογες στροφές το ανάλογο avance. Δεν είναι καθόλου ακριβό, είναι γύρω στα 100 ευρώ. Μία φορά το παίρνεις. Εν πάση περιπτώσει, και να μην γράφει. Χοντρά μαρσάρουμε το μηχανάκι και στις ανάλογες στροφές σημαδεύουμε στο σταθερό μας σημείο. Π.χ. εγώ έχω ένα μυρογνωμόνιο που ρυθμίζω τους κεντροφόρους και λέω ότι στις 3.000 στροφές έχει 13 μοίρες avance. Στις 6.000 στροφές έχει 18 μοίρες avance. Στις 9.000 στροφές έχει 20 μοίρες avance. Μέχρι να κοφτάρει. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο προσαρμόζω μετά την Ignitec στο ανάλογο μηχανάκι και κάνω αντιγραφή μαρσαρίζοντάς το να βάλω ακριβώς τις ίδιες μοίρες που με έβγαλε με το μανίσιο εγκέφαλο. Έτσι έχουμε φτιάξει ένα μανίσιο χάρτη και εκεί αρχίζουμε και παίζουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Τώρα θα σας πω ποιο είναι το καλύτερο πρόγραμμα και γιατί το πειράζουμε. Το καλύτερο πρόγραμμα είναι το εργοστασιακό, καλός ή κακός. Τώρα, γιατί ακούμε έδωσε avance, έκοψε avance. Δεν μιλάμε για ejection, μιλάμε μόνο αυτά που είναι με ηλεκτρονική καρμπλατέρ. Λοιπόν, αν η συμπίεσή μας είναι σωστή, ο κεντροφόρος μας είναι σωστά χρονισμένος, το καρμπλατέρ είναι σωστής διαμέτρου, η εξάτμιση είναι σωστή, το πρόγραμμα το μανίσιο είναι το καλύτερο. Τώρα, αν η συμπίεσή μας είναι παραπάνω από αυτή που σηκώνει ο κεντροφόρος, τότε κόβουμε avance στα ψηλά και στα χαμηλά, γιατί σφίγγει το μηχανάκι. Αν η συμπίεσή μας είναι λιγότερη, είναι πιο safe, ίσως να δώσουμε λίγο παραπάνω από το μανίσιο το avance. Θα σας κάνω ένα χάρτη τώρα για να το καταλάβετε λίγο. Λοιπόν, σας έκανα ένα χάρτη γρήγορο. Εδώ είναι οι στροφές και εδώ είναι τα άλογα. Αν το μηχανάκι μας το έχουμε κάνει ένα setup, το έχουμε κάνει το πρόγραμμα, είναι πολύ καθαρή η δυναμομέτρησή μας,
η αυξομείωση του στροφές με τον ύπο και πρέπει να δώσουμε λίγο παραπάνω συμπίεση, θέλουμε πάει κάτι παραπάνω. Το avance θα πρέπει να κατεβεί. Αν δηλαδή εδώ πέρα ήταν το avance 28 μοίρες, σε αυτό το φάσμα εδώ πέρα πρέπει να γίνει 26 μοίρες, αν ανεβάσουμε τη συμπίεση. Και το ίδιο εδώ κάτω πρέπει να κατέβει. Γενικά όλος ο χάρτης το σετάρουμε να κατέβει avance, γιατί θα βαράει πυράκια παντού, εφόσον είναι ρυθμισμένο πριν. Αν κόψουμε συμπίεση, γιατί θέλουμε να είναι βόλτα, δίνουμε συν το avance όλο το χάρτη. Το ανεβάζουμε. Το καλύτερο avance, π.χ. της... έστρεψε η κάμερα, της Lifan, τι είναι? Όπως είναι και εμένα το μηχανάκι, εμένα έχει το πρόγραμμα της Lifan. Ξεκινάει με 13 μοίρες avance στις 2.000 στροφές, γύρω στις 6 έχει 18 μοίρες avance και μετά τις 9.000 στροφές μέχρι πριν τον κόφτη έχω 24 μοίρες. Λοιπόν, δεν έχει κάτι παραπάνω να πούμε στο θέμα προγράμματος. Το injection καμία σχέση. Εκεί θα κάνουμε άλλο βίντεο που θα σας δείξω λίγο ένα προγραμματάκι που έχω κάνει σε ένα Wave 110. Γιατί εκεί το avance πάει εντελώς διαφορετικά. Είναι αναλόγως με το TPS. Πόσο ανοιχτό γκάζι έχεις. Άλλο στο 100% και άλλο στο πριν το 100% μέχρι το 90%. Τώρα εδώ πέρα αυτό είναι. Μην ακούτε τι λέει ο καθένας. Σε μένα έχει 36 μοίρες avance, σε μένα έχει 40 μοίρες avance, εγώ έχω 12 μοίρες avance. Είναι όλα ανάλογα με το pick-up που έχουμε δημιουργήσει, πόσο μακρύ είναι, άμα έχει πειράξει το πίσω μέρος, γιατί όλο αυτό αλλάζει. Άμα ο άλλος έχει κόψει από πίσω το τελευταίο σημείο που θα διαβάσει, αυτά όλα μπορεί να πάνε 10 μοίρες επάνω. Δηλαδή αντί για 28 να έχω 38, αντί για το 13 να έχω 13. Λοιπόν, 23. Άρα παίζει μεγάλο ρόλο να γίνει σωστά η δουλειά για να υπάρχει μια σωστή μονάδα μέτρησης σε όλο αυτό το πράγμα. Αυτά σε αυτό το βίντεο, στο επανειδήν.